Ότι είναι γλιτώνει. Κατασκευή, είδες το. Έλα κόκκου κατασκευή. Το άρφα και το μέγα της επιτυχίας. Ναι, ο Γιάνγκος δαμε βάλεν και label. Βιντεάκι, έτοιμοι! Καλώς ορίσατε στο καλύτερο κανάλι. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ελπίζω να έχουμε και φίλες που παρακολουθούν τα βίντεο μας. Ξεκινούμε. Πρέπει να μπούμε εντατικά. Είχαμε μια μεγάλη αποχή, πολλά πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Έχουμε ανακοινώσεις. Όπως γνωρίζετε, οι φίλοι που παρακολουθούν τα social media, έχουμε γίνει αποδεκτοί που τον Driftmaster. Θα είμαστε ένας από τους οδηγούς που θα τρέξει στον Driftmaster. Μεγάλη πρόκληση για μας, μεγάλο επίτευγμα και για μένα και για την Κύπρο μας, που τους 25 οδηγούς που είμαστε στην Κύπρο, να έρθει τον Driftmaster και να δεχτεί έναν, πάρα πολλά μεγάλη κουβέντα. Δύσκολο το έργο μας, πολύ έξοδο το έργο μας. Ελπίζω να καταφέρουμε να το κάνουμε. Δηλαδή, στόχος είναι να πάμε να γίνεται σε όλους τους αγώνες και μετά το αποτέλεσμα να έχει αγώνες που θα περάσουμε δίπλα, να έχει αγώνες που ελπίζω να πάμε καλά. Είναι τούτος ο στόχος μας. Εν πρώτη χρονιά πρέπει να κάνουμε μια καλή εμφάνιση, να πιάμε δεδομένα και είμαι σίγουρος ότι τουλάχιστον τούτον έκαμα τούτα όλα τα χρόνια. Πάω κάπου, αντιλαμβάνουμε να που πρέπει να γίνει και που μέναν και που τα αυτοκινητών και πάμε και κατακτούμε και το πρωτάθλημα. Να επιχειρήσουμε και το ίδιο και στον Driftmaster. Τώρα όσον αφορά που βρισκόμαστε, έχουμε σοβαρές καθυστερήσεις. Όπως βλέπετε, το αυτοκίνητο είναι χωρίς μηχανή. Ακόμα περιμένουμε τες. Είναι πρόβλημα. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε και να προλάβουμε. Θα είναι, φαντάζομαι, χωρίς testing, χωρίς τίποτε, όπως είμαστε να πάμε. Κάνουμε δουλειές πάνω στο van. Θέλει και εκείνο δουλειά. Το ίδιο και το τρόλεϊ μας. Ότι είναι γλιτώνει. Τα νερά, που τα χτυπούν, δεν τρεξάρουν. Όλοι είσαι τελειάν τζίμις ρε μαλάκα. Κατασκευή, είδες το. Έλα κόκκου κατασκευή. Έλα Κωνσταντίν. Είναι tire rack. Τώρα πιάμε που κάτω. Τώρα είναι στους πόρτιες τώρα. Α, μαλλικά κάνουν ιδέα. Να μ' ανακούσεις, περίμενε το σοβί. Τέλεια μας. Το τρόλεϊ αυτό, εδάνισε μας το, βρέθηκε ο Αλέξης Χάρης Γεωργίου εξ ουρανού και προμήθευσε μας με έναν τρόλεϊ ευρωπαϊκό, σχεδόν καινούριο, να μπορέσουμε να κάνουμε τον Driftmaster χωρίς προβλήματα, χωρίς τίποτε. Έκαναμε κάποιες κατασκευές για να μπορούν να μπαίνουν λάστιχα. Όπως είπαμε, πρέπει να κουβαλήσουμε πολλά λάστιχα μαζί μας σε κάθε αγώνα. Το καλό είναι σε τέλεια κατάσταση. Να γίνουν και κάποιες άλλες μετατροπές πάνω σε αυτό το πράγμα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, του εύχομαι καλή επιτυχία και στον αγώνα την Κυριακή. Τουλάχιστον έχουμε ένα βαν αξιοπρεπές, έχουμε έναν τρόλεϊ και έμεινε να έχουμε και το αγωνιστικό μας. Μακάρι να γίνουν όσο πιο γρήγορα, ούτε σε ένα μήνα έχουμε αγώνα και ακόμα δεν ξεκίνησε το αγωνιστικό και θέλουμε προπόνηση, θέλουμε δουλειά για να πάμε Driftmaster. Είναι μια δύσκολη χρονιά και σιγά σιγά θεωρώ ότι να γεννησκούμαστε και καλύτεροι. Δάμε πίσω, όπως θα δείτε, ήρθε ο Κάρλος μου, εύκαλε τα suspension. Πρέπει να γίνουν κάποιες αλλαγές που τα δεδομένα που είχαμε πέρσι, έβαλαμε το suspension για πρώτη φορά. Κάναμε κάποιες αλλαγές, είχαμε και πάρα πολλά τρακαρίσματα που στην ουσία δεν μπορούσαμε να βελτιωθούμε, απλά να σάζουμε για να μπορούμε να πηγαίνουμε στους αγώνες. Και τώρα είπαμε να κάνουμε κάποιες αλλαγές που θεωρούμε ότι να βοηθήσουν. Έκανα κάποιες αλλαγές στον τόπο και τον τρόπο που έπιαναν τα wise μου πίσω. Τούτον το κομμάτι εν τούτον που είχαμε πρόβλημα, που μόλις ακουμπήσει ο τροχός σου εκόφηκε το subframe μας, τον group πίσω, το τεφρασιέ,
Τώρα έκαναμε κάποιες αλλαγές, τουλάχιστον να μην διαλύεται το πράγμα. Βασικά να μπορούμε να το σάσουμε στα 5 λεπτά, αν έχουμε. Αν όντως φταίει ο άλλος και έχουμε 5 λεπτά κάτι, προσπαθήσαμε να το βελτιώσουμε και εκείνο το κομμάτι. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπορούσα να το ελαφρύνω. Δεν μας παίρνει ο χρόνος, δεν έχουμε ούτε το χρόνο ούτε το budget. Εν τόσο ακριβό το Drift Master που είναι πρόβλημα. Πρέπει να πάμε πολλά συντηρητικά για να καταφέρουμε να το κάνουμε πραγματικότητα των όνειρων που έχει για όλους έναν όνειρο να τους δεχτεί τον Drift Master. Αντιλαμβάνεστε ότι οι χορηγοί μας, μακάρι να είναι καλά με τη βοήθεια των χορηγών μας και τα δικά μας τα έξοδα, τούτη είναι η βοήθεια που έχουμε, τούτον είναι και προσπαθούμε να κάνουμε τον Drift Master. Τον Drift Master μιλούμε για εξωπραγματικό budget. Οι διαδρομές που έχει που πρέπει να κάνεις σε ποιες χώρες είναι τεράστιες. Ευελπιστούσαμε ότι θα είχαμε μια βοήθεια που τον ΚΟΑ για την προσπάθεια. Πάει ένας Κυπραίος που τη μικρή μας Κύπρο στον Drift Master. Δυστυχώς δεν έχουμε κάποια απάντηση για να μας βοηθήσουν σε αυτό το κομμάτι. Εμείς όπως και να έχει να πάμε με την κυπριακή τη σημαία, πρέπει να γίνουν και αυτοκόλλητα, πρέπει η κυπριακή σημαία να πάει στο αυτοκίνητο. Μες στη σελίδα του Drift Master είμαστε δηλωμένοι ότι αντιπροσωπεύουμε την Κύπρο και ούτω καθεξής. Αναμένουμε μοτέρ. Τα μοτέρ μας είναι στην Ελλάδα. Είπαμε να τις φρεσκάρουμε και να βάλουμε αγωνιστικά πουκάμισα, χιτόνια μέσα στο μοτέρ. Ψηλώνουμε λίγο το compression μας, μιας και τα μοτέρ μου εδώ και δεκαετίες που τα έχω με αδύνατο compression. Με την πενζίνα που χρησιμοποιούμε και την τεχνολογία που έχει μπορούμε να ψηλώσουμε compression και τούτο θα κάνουμε. Γίνονται κάποιες άλλες αλλαγές, να σας δείξω μετά τα turbo, τα πράγματα. Ένα από τα προβλήματα που είχαμε πέρσι ήταν η απότομη η δύναμη και η ευκολία της μηχανής μας να ανεβεί γρήγορα στροφές πάνω. Δηλαδή το αυτοκίνητο δεν είχε το φάσμα, δεν ήταν ένα νορμάλ αυτοκίνητο. Με το που έβαζα πατίδι κάτω, απευθείας ξερογύριζε, προσπαθούσε να διαλύσει τα λάστιχα. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε 2 γυρούς και ήταν πολλά δυσκολοδίκητο. Ευελπιστούμε ότι με κάποιες αλλαγές που κάνουμε, ότι να γίνει λίγο πιο ήπιο το αυτοκίνητο, να λίγο πιο οδηγήσιμο, που θεωρούμε θα μας δώσει και γρήγορα και αξιοπιστία και ευκολία. Και βασικά αυτά. Τούτον είναι όσον αφορά το κομμάτι το αγωνιστικό. Περιμένουμε πράγματα, στείλαμε κάμποσα πράγματα να τσακαριστούν, να γίνουν κάποια πράγματα power coding των αντρώνικων, να σας δείξω τα crash bar που έκαναμε και πάμε να δούμε και το βανάκι μας και γενικά τι προσπαθούμε να κάνουμε και ποιες είναι οι χώρες που να πάμε. Για το βανάκι. Είναι το βανάκι είναι αυτό. Καθηγητής. Κάνουμε τόπο για να μεταφέρουμε το α και το μέγα της επιτυχίας. Να έχουμε λάδια για το βανάκι και για το αγωνιστικό. Έτσι, Ιωάννη μου! Βάλε λάδι και λαβράδι. Τούτο δάμε είναι το βανάκι μας. Για να το ανοίξουμε να το δείξουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Βαγγέλη Car Club CY για το βανάκι που μας ανακάλυψε. Πολλά ωραίο βανάκι, εξοπλισμένο με ρεύμα, με τα πάντα όλα. Έκαναμε και εμείς κάποια άλλα upgrade πάνω του. Όπως βλέπετε, μέχρι και την τελευταία τρύπα που έχουμε για να βάλουμε πράγματα, αξιοποιούμε την. Είναι τόσα πολλά τα πράγματα που θέλουμε να πάρουμε, που ούτε με φορτηγό 40 δεν μπορεί να τα πάρουμε. Μέσα είναι εξοπλισμένο, βασικά έχει τα ρεύματα του, πολλά σημαντικό για μας. Κάμποσα από τα πράγματα ήδη έβαλαμε τα, δάμε να είναι οι φορτιστές των εργαλείων μας, των ασυρμάτων μας. Πριν να κοντέψουμε στην πίστα, έχω κουμπί να ενεργοποιήσω να έχει ρεύμα, να πάμε στην πίστα και να είναι έτοιμα, τα ραφούτσια του και ούτω καθεξής.
λίγο πιο σοβαρός χώρος με πράγματα πιο ακριβά που να μπουν τα μέσα. Εκρεμάσαμε τα suspension, τα spare, τα wise fab και ούτω καθεξής. Τούτα είναι τα ratio μας. Τούτα όλα τα πράγματα είναι τα αναλώσιμα. Προβολής, φώτα και ούτω καθεξής. Μέσα η εργαλειοθήκη, θα δείξουμε λίγο την εργαλειοθήκη. Keyring από TurboSmart. Λοιπόν, η εργαλειοθήκη μας είναι fully loaded. Κάτι που δεν είχαμε τόσα χρόνια. Έκαναμε πρωταθλητισμό και δεν μπορούσαμε να έχουμε τούτα όλα τα εργαλεία. Ναι, ο Γιάνγκος δαμε έβαλε και label. Αν πάει και χαθούμε τα μέσα. Anyway, fully γεμάτον το βανάκι μας. Κάμποσα ανταλλακτικά δαμε βασικά το ράφι είναι παραπάνω του παπά. Όσον αφορά ηλεκτρικά πράγματα, fittings και ούτω καθεξής. Πρέπει να μπουν και άλλα πράγματα μέσα. Τα wise fab τα μπροστινά και τα πισινά ακόμα δεν τα βάλαμε μέσα. Τα βάλαμε μια μέγενη. Η μέγενη μας, η οποία, να τη δείξω, η οποία φτιάχνει προς τα έξω και μπορείς να δουλέψεις πας στο αυτοκίνητο. Έβαλαμε τον κομπροσόρο να έχουμε και αέρα που πάνω και πίσω, όπως θα σας δείξω, εμπήκε το roof rack. Πρέπει να κανονίσω να μπορούμε να πάρουμε 26 και ελάστιχα κάθε αγώνα. Μπροστά μου είναι τα crash bar, αντρώνικος. Νομίζεις ευκήκα από εργοστάσιο, ενώ εγώ τα έχω κατασκευάσει. Το λοιπόν, είπαμε να πάμε σε ένα όσο πιο απλό σχέδιο, να είναι όσο πιο ελαφρύ γίνεται. Θεωρώ πολλά πιο ελαφρύ από τα περσινά που είχαμε. Τούτον είναι στην ουσία μια εύκολη λύση, ένα μπι να προστατεύει τα intercooler μας τα πράγματα μας. Έβαλαμε υποστήριξη κυκλική, τον Tripmaster δεν σε αφήνει να εξέχει η σωλήνα σου για να πιάει κάποιος και να γαντζώσει πάνω στο αυτοκίνητο του άλλου. Πρέπει να είναι κυκλικά. Έκαναμε το σχέδιο, αφήκαμε σημείο δαμε για να μπει ένας γάντζος. Αν και στον Tripmaster κάτι που δοκιμάσαμε, έρχεται το φορτηγάκι και πιάνει όλο το αυτοκίνητο πάνω και βγάλεις εκτός πίστας. Το πισινό έκαναμε το λίγο πιο δυνατό. Του Tripmaster τα πλήστα είναι εξωτερικά τα σημεία. Έκαναμε το πολλά πιο κοντινό, πολλά πιο κοντινές αποστάσεις με αρκετά δυναμώματα για να αντέχει φατσές. Το γάντζο μας και το σημείο για να το σηκώνουμε με τον κρίκο. Και τούτο είναι το έξτρα το κομμάτι που θα κρέμεται τέλεια πίσω, να μπει ο προφυλακτήρας πάνω του και στην ουσία είναι τούτο που θα είναι αναλώσιμο. Κάθε φορά που να αγγίσεις του τοίχου, τούτο είναι να διαλύεται, έκαναμε άλλον και έχουμε να αλλάσουμε. Τούτο πράγμα να αφήνουμε το και τρελό, να έχει κάποιον παίξιμο, δηλαδή το μικρό το ακούμπημα απλά να το ταράξει ποντόπον. Είναι κάτι το οποίο θέλουμε το να είναι τελείως αδύνατο και την ώρα που να κουμπίσεις πας στον τοίχο να μην αλλάξει η γωνιά του αυτοκίνητου. Ας διπλωθεί τούτον το fiberglass και να προχωρήσεις. Γενικά, εδώ και τους αγάπηνο αντρώνικος μας, Sadworks, έκαμε τα coating και είμαστε έτοιμοι. Τούτα εν τω μεταξύ, έχω κάνει τις σωλήνες χωρίς να τις τερματίσω, να κάνω ξανά το ίδιο και παίρνω τα μαζί μου για να έχουμε spare στους αγώνες, αλλά να μην μας πιάνει τόπο, γιατί ο τόπος που έχουμε μέσα στο βαν είναι περιορισμένος. Και έτσι υπάρχουν οι σωλήνες, τα κομμάτια για να ξαναχτίσεις το πράγμα, έχουμε τα μαζί μας για να μπορούμε σε περίπτωση που έχουμε κάποιο σπάσιμο, κάποιο ακούμπημα, να ξανακάνουμε το αυτοκίνητο, μια και θα βρισκόμαστε πολλά μακριά από τον τόπο μας. Και έχω μπροστά μου και την τουρπίνα, τη TurboSmart, που brand performance, αντιπρόσωπος Mitolist και ούτω καθεξής, TurboSmart, Garrett. Επισκεφτείτε τη σελίδα τους για όσους ενδιαφέρονται σε στούντες εταιρείες. Τρομερές οι τιμές, ή επικοινωνήστε μαζί μου και μπορώ να μιλήσω μαζί τους και να φτιάτε την καλύτερη τιμή. Τούτη τουρπίνα τώρα, είπαμε, όπως είπα πριν, το αυτοκίνητο είχε θέμα. Φαίνεται ότι το τούρπο μας είναι υπερβολικά μικρό.
Δηλαδή με το παραμικρό που έμπαινε, τερμάτιζε το αυτοκίνητο. Ήταν πολλά απότομο. Τούτο θεωρητικά, αν και είναι τέλεια νέων, τώρα έφυγε η Turbo Smart των τελευταίων χρόνων με τα Turbo τα δικά της, θεωρητικά, στα χαρτιά τουλάχιστον, είναι πιο μεγάλο που εκείνο που είχαμε. Το μόνο πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε τώρα, πάλι εμπελάες που βάλουμε, αλλά θέλουμε να κάνουμε upgrade. Τούτον πάνω στην κάρετ του Turbine είναι πολλά πιο μικρό. Τούτον είναι πολλά πιο μεγάλο. Άρα δεν θα μπαίνει πας στα μάνιφορμο, άρα πρέπει να κάνουμε μετατροπές. Η συγκεκριμένη τουρπίνα είναι η 71-70. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι ικανοποιητική για 1000 ρόδα, τουλάχιστον με τα specs που είδα και τις φτερωτές που έχει, εγώ για τσαμέ την βλέπω, τουλάχιστον με τις γνώσεις που είχαμε με τις Garrett τόσο καιρό. Τούτη είναι άλλη εταιρεία, διαφορετικός σχεδιασμός, αλλά θεωρώ ότι πρέπει να μπορεί να αποδώσει τη δύναμη. Πρέπει να γίνουν οι αλλαγές έργων τέχνης, νομίζω είναι και πολλά πιο ελαφριά που την Garrett, η Turbo Smart. Πρέπει να κολλήσουμε δαμέ τη σωλήνα μας, έχει να γίνει δουλειά. Φαντάζεστε αντρόνικος, πρέπει να γίνουν coating, πρέπει να ξανακάνουμε τη μηχανή μας να δείχνει άψογη. Πάμε Driftmaster, πρέπει να είμαστε τουλάχιστον οπτικά στην εντέλεια. Αν οδηγήσω και λίγο, έναν ακόμα καλύτερα. Πάμε να δούμε το βανάκι μας. Το βανάκι, όπως βλέπετε, έχει πάρα πολύ πλατσά. Ο Γιάνγκος μου δημιούργησε. Πάει από εβδομάδας στον Παύλο, Digital Science, για να ντυθεί. Αντιλαμβάνεστε Texaco Ελακόκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Texaco, προσωπικά την κυρία Μαρία. Δίπλα μου αντιλαμβάνετε ότι κουντούμε τον brand. Θέλουμε να μεγαλώνουμε, γι' αυτό και κάθε χρόνο πάμε και πιο ψηλά. Νομίζω τώρα έφτασαμε στο ταβάνι, Driftmaster. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο σωματείο του Power Drift Club. Ραντεβού την Κυριακή στον πρώτο αγώνα του Power Drift Club. Τα παιδιά ήδη οργανωθήκαν και μεγάλη αποστολή που το σωματείο θα είναι στον πρώτο μας αγώνα στην Ιταλία. Εμείς θα βρισκόμαστε στον πρώτο αγώνα αυτήν την Κυριακή στην Άχνα. Θα δείτε το βανάκι, τον design του. Θα στήσουμε το περίπτερο μας. Όπως βλέπετε έχουμε καινούρια προϊόντα. Ελακόκο Driftmaster. Από φανέλες ομάδας, κανονικές, footer, keyring. Χρειαζόμαστε την υποστήριξη σας. Ευελπιστώ όσοι μπορούν να αγοράσουν, να μας βοηθήσουν. Πάμε σε ένα πολύ μεγάλο ταξίδι, πολλά ακριβό. Για ευκολία μπορείτε να μπείτε www.elakokon.com. Είναι η νέα μας σελίδα, υπάρχει και το shop, μπορείτε να αγοράσετε από εκεί μέσα. Απλά θα υπάρχουν αυτά τα πράγματα μέχρι να φύγει η ομάδα με το αγωνιστικό, όλον το merch, όλη η γκάμα που έχουμε θα πρέπει να φύγει μαζί μας για να βρίσκεται σε κάθε αγώνα που θα τρέξουμε στο εξωτερικό. Έτσι απλά για μια εικόνα, σκεφτείτε το πράγμα ότι που έναν αγωνιστικό έπρεπε να κάνουμε van. Απλά για να έχετε μια εικόνα για τον design, θα το αποκαλύψουμε, θα το δείτε την Κυριακή στον αγώνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ραντεβού την Κυριακή. Καλή επιτυχία σε όλους τους οδηγούς.